Περίπου πριν ένα μήνα έκανα ένα giveaway στο προφίλ μου στο Instagram, όπου θα έδινα 4 αυθεντικές φανέλες των Big 4. Η κλήρωση έγινε την προηγούμενη Δευτέρα και οι νικητές αποφάσισαν 2 φανέλες της ΑΕΚ, 1 του Ολυμπιακού και 1 του Παναθηναϊκού. Οπότε ήρθαμε εδώ στο γήπεδο της ΑΕΚ για να πάρουμε τις πρώτες 2 φανέλες. Φύγαμε. Λοιπόν, 2 large ψάχνουμε, 1, 2 και φύγαμε για ταμείο. Λοιπόν, τσιμπήσαμε τις 2 φανέλες. Είναι ακριβώς ίδιες, είναι ίδιο νούμερο, ίδια εμφάνιση. Τους έδωσα και επιλογή άμα θέλουν εντός ή εκτός, διάλεξαν και οι 2 εντός. Και φύγαμε για το κέντρο της Αθήνας, στο Μοναστηράκι, εκεί όπου θα βρούμε μπουτίκ Ολυμπιακού και Παναθηναϊκού. Πάμε. Μόλις ήρθαμε στο Red Store στο Μοναστηράκι για να πάρουμε την τρίτη φανέλα, φανέλα του Ολυμπιακού. Πάμε. Κάναμε μια λαγούλα γιατί πήραμε λάθος φανέλα, πήραμε την μπλε. Εδώ, πήραμε την μπλε αντί για τη λευκή. Ο φίλος μας θέλει τη λευκή, πήραμε τη λευκή. Φτάσαμε και στο τελικό προορισμό, την μπουτίκ του Παναθηναϊκού στο Μοναστηράκι. Και εδώ θέλουμε μία εντός σε extra large, φύγαμε. Οι φανέλες πάνω κάτω είχαν ίδια τιμή. Στη μπουτίκ της ΑΕΚ βέβαια είχε 80 ευρώ περίπου και στις άλλες 2 ήταν γύρω στα 90. Τώρα σαν ποικιλία προφανώς οι μπουτίκ που είναι στα γήπεδα είναι πολύ μεγαλύτερες. Εδώ στο Μοναστηράκι είναι πιο μικρές, έχουν μικρότερη ποικιλία, είναι μικρότερα καταστήματα. Ωστόσο, αν θέλετε απλά να πάρετε τη φανέλα της ομάδας σας, είναι πάρα πολύ καλή επιλογή αν βρίσκεστε στο κέντρο της Αθήνας, είτε σαν ταξίδι είτε οτιδήποτε. Αλλά σίγουρα οι μπουτίκ στα γήπεδα έχουν μεγαλύτερες ποικιλίες. Λοιπόν, κάπου εδώ το βίντεο έφτασε στο τέλος του. Πήραμε και τις 4 φανέλες, 4 διαφορετικά δωράκια για τους φίλους μας που κερδίσανε το giveaway. Το μόνο που έχετε να κάνετε εσείς είναι subscribe και like στο κανάλι για να συνεχίσω τέτοια ωραία βίντεο και το επόμενο βίντεο μάλλον θα είναι σε κάποιο γήπεδο. Οπότε κάνε subscribe γιατί μπορώ να μοιράσω πολλά δωράκια. Φιλιά!